Γυρίστε το βίντεο. Eso de quién Udali kalamai tanu koi hai terima. Μπράβο, Κριστίνα. Dajte mi Marskeichen. Του dajte mi Marskeichen. Γεια σας από την άλλη μεριά μωρό. Εσά μείνουν τα Ταντζίερ ήτανε. Ταντζίερ σε τα ρέτσι μου Facebook, τα γύστη. Ο Ταντζίερ μαζί είναι κρυβάκι. Να, το έπιασε. Και το χρόνο μωρό μου, και το χρόνο. Επίσης.